Μακαριότατε, πανιερότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής Εκπαιδευτικής Υπηρεσίας, σεβαστέ Διευθυντή της Θεολογικής Σχολής της Εκκλησίας Κύπρου, κύριε Πρόεδρε της ΟΕΛΜΕΚ, κύριοι επιθεωρητές, κύριε Πρόεδρε και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Θεολόγων ΟΕΛΜΕΚ, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι. Ευχαριστώ καταρχήν θερμά τους οργανωτές της σημερινής εκδήλωσης για την τιμή να είμαι ομιλητής σε αυτή, καθώς και όλες και όλους εσάς που την τιμάτε με την παρουσία σας, εξεχόντως εσάς μακαριότατοι. Εγκάρδιες ευχαριστίες εκφράζω και πάλι προς τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Κύπρου κύριο Γεώργιο για την οικονομική χορηγία εκ μέρους της Ιεράς Αρχιεπισκοπής, ώστε το βιβλίο μου «Η Θεολογία στο Σχολείο» να δοθεί δωρεά στα μέλη του Συνδέσμου Θεολόγων ΟΕΛΜΕΚ, καθώς και σε άλλους που υπηρετούν την χριστιανική διδαχή. Με αφορμή την έκδοση του συγκεκριμένου βιβλίου, θα παρουσιάσω ενώπιον σας μερικές σκέψεις σχετικά με την ύπαρξη και τη θέση του μαθήματος της θεολογίας στην εκπαίδευση. Κάθε άνθρωπος, είτε αργά είτε νωρίς, θα κληθεί να απαντήσει στα μείζωνα υπαρξιακά ερωτήματα. Τι είναι ο Θεός, ο άνθρωπος, η φύση, η ζωή, ο έρωτας, η αγάπη, η ελευθερία, το κάλος, η δικαιοσύνη. Γιατί υπάρχει το κακό, η δυστυχία, ο πόλεμος, η μοναξιά, η βία, η αλλοτρίωση, ο πόνος, η ασθένεια, ο θάνατος. Ανάλογα με την απάντηση που κάποιος θα δώσει στις πιο πάνω υπαρξιακές απορίες, διαμορφώνεται αντίστοιχα η ζωή του, καθώς και η επίδρασή του στις ζωές των συνανθρώπων του. Και τούτο γιατί κάθε απάντηση εκφράζει μια συγκεκριμένη αντίληψη για τη σχέση του ανθρώπου με τον Θεό και κατ' επέκταση με τον εαυτό του, τον συνάνθρωπό του και τη φύση. Πράγμα που σημαίνει ότι νοηματοδοτεί ανάλογα κάθε έκφανση του βίου. Την πολιτική και την οικονομία, την εργασία και τον έρωτα, την αγωγή και την τέχνη. Κατά συνέπεια, αν σε διαφορετικό τρόπο ζωής εκβάλλει η πίστη ότι δεν υπάρχει Θεός, η πίστη ότι ο Θεός είναι απόμακρος, η πίστη ότι είναι μισάνθρωπος ή η πίστη ότι είναι φιλάνθρωπος. Βιώνεται άλλη αυτογνωσία αν κάποιος θεωρεί ότι ο άνθρωπος ταυτίζεται μόνο με τη ψυχή ή μόνο με το σώμα ή και με τα δύο. Προάγεται διαφορετική κοινωνικότητα αν ο συνάνθρωπος θεωρείται αντίπαλος ή συνεταίρος ή αδερφός. Διαφορετική σχέση με το περιβάλλον επιφέρουν αντιλήψεις για τη φύση ως τυχαίο αντικείμενο ή ως απρόσωπη θεά μητέρα ή ως δημιούργημα προς τελείωση. Άλλη κοινωνική πρόνοια προάγει μια θεολογία που θεωρεί παραδείγματος χάρη τη δυστυχία ως τιμωρία για παρεχτροπές σε προηγούμενη ζωή, άρα τη δικαιώνει, και άλλη μια θεολογία που ευαγγελίζεται την απελευθέρωση του ανθρώπου από κάθε μορφή δουλεία, άρα απορρίπτει κάθε του ευτελισμό. Τέλος, διαφορετικό δημόσιο βίο προωθεί μια θεολογία θεοκρατική από μια θεολογία που διαχωρίζει εκ προημίου το βασίλειο του Καίσαρα από τη βασιλεία του Θεού. Όταν μια θεολογία, δηλαδή μια συγκεκριμένη εκδοχή για τη σχέση του Θεού, του ανθρώπου και της φύσης, υιοθετείται από ικανό αριθμό ανθρώπων, γίνεται θρησκεία. Τότε σαρκώνεται σε κάθε πτυχή της ζωής και δημιουργεί πολιτισμό. Είτε εκφράζεται στη λατρεία και την ηθική, αποτυπώνεται σε σύμβολα και μνημεία, καταγράφεται σε κείμενα και παραδόσεις, εμπνέει δίκαιο και θεσμούς. Ως εκ τούτου, κάθε θρησκεία, διαμορφώνοντας την ατομική και συλλογική ζωή των πιστών της, διαδραματίζει κέριο ρόλο τόσο στο τοπικό όσο και στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Συνεπώς, κάθε πολιτεία που επιθυμεί να μορφώσει τους ανθρώπους σε συγκροτημένα πρόσωπα και υπεύθυνους πολίτες, οφείλει να τους οικειώνει με ανάλογες κοσμοερμηνίες, ώστε αφενός να στοχάζονται για τα μέγιστα και τίμια του βίου και αφετέρου να κατανοούν τι συνεπάγεται η εκ μέρους τους υιοθέτηση μιας κοσμοθεωρίας. Η θεογνωσία και η αυτογνωσία, η κοινωνικότητα και η φυσική θεωρία που υιοθετούν μια θρησκεία επηρεάζουν πολυμερώς και πολυτρόπως τους πάντες. Επομένως, ανεξάρτητα αν κάποιος πιστεύει ή όχι σε συγκεκριμένη θρησκεία, χωρίς τη γνώση της θεολογικής διάστασης της ζωής, αδυνατεί να κατανοήσει πλήρως την κοινωνία, να ερμηνεύσει πολιτισμικές μορφές, να εξηγήσει ιστορικά συμβάντα. Κατά ακολουθία, κάθε άνθρωπος καλείται σε θεολογική επίγνωση. Να γνωρίζει δηλαδή τι συνέπειες έχει για τον εαυτό του και τους άλλους
η θεολογική αντίληψη που υιοθετεί, ποια κοινωνία καλλιεργεί και ποιον πολιτισμό προάγει. Γιατί αξίζει κάποιος να ζει και για ποια πράγματα αξίζει να θυσιάσει ακόμα και τη ζωή του. Την όλη περιπέτεια της ανθρώπινης ελευθερίας, τον όλο προβληματισμό για το νόημα της ζωής, τις ανθρωπολογικές, κοινωνιολογικές και οικολογικές του συνεπαγωγές, γεωργεί στην εκπαίδευση, κατεξοχήν το μάθημα της ισιολογίας. Με το μάθημα της ισιολογίας, οι μαθήτριες και οι μαθητές γνωρίζουν την οικία θρησκεία, άλλες σύγχρονες θρησκείες και το ευρύτερο θρησκευτικό φαινόμενο. Ζητούμενο να πρικισούν με κριτήρια με τα οποία να μπορούν να κατανοούν και να αξιολογούν διάφορες βιοθεωρίες. Έτσι, καταρχήν, το μάθημα εγγυώνει τον μαθητή με τη θεολογική παράδοση του τόπου του, αφού κάθε αγωγή εκκινεί από το οικείο για να αναχθεί στο έτερο. Τούτο άλλωστε συμβαίνει με όλα τα μαθήματα. Όπως παραδείγματος χάρη στη λογοτεχνία, την ιστορία, τη γεωγραφία, διδάσκεται πρωτίστως και σε μεγαλύτερη έκταση η οικία λογοτεχνία, ιστορία, γεωγραφία, έτσι και στο μάθημα της ισιολογίας διδάσκεται πρωτίστως και σε μεγαλύτερη έκταση η οικία θρησκεία. Άρα στην περίπτωσή μας η διδασκαλία της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Στη συνέχεια οι μαθητές συγκιώνονται με τον Ρωμοκαθολικισμό και τον Προτεσταντισμό, μετέπειτα με τον Ιουδαϊσμό και το Ισλάμ και κατόπιν με άλλα σύγχρονα μεγάλα θρησκεύματα. Επιπλέον, το μάθημα πραγματεύεται το ευρύτερο θρησκευτικό φαινόμενο. Ως προς το θρησκευτικό φαινόμενο, το μάθημα βοηθά στην κατανόησή του, ώστε να ερμηνεύεται η πολύτροπη παρουσία του στις ανθρώπινες κοινωνίες. Οι μαθήτες και οι μαθήτριες πρέπει να δίνονται να διακρίνουν τις νέες ιότητες που εμφανίζονται κατά καιρούς στο προσκήνιο και τις οποίες λατρεύουν οι άνθρωποι, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Τέτοιες ιότητες μπορεί να είναι μεταξύ άλλων μια επιστημονική θεωρία, μια μεσιανική ιδεολογία, ένα οικονομικό σύστημα, η ατομικιστική ευδαιμονία. Επιπλέον, οι μαθητές θα μπορούν να ερμηνεύουν φαινόμενα όπως η θρησκοληψία και ο ανορθολογισμός, ο φονταμενταλισμός και ο μεσιανισμός, η αθεία και ο μηδενισμός. Εξετάζεται επίσης η κριτική, αλλά και η αυτοκριτική των θρησκειών από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Προσέτη, το μάθημα οφείλει να προσφέρει τα εργαλεία εκείνα με τα οποία θα επισημαίνεται και θα αξιολογείται η θεολογική επίδραση και παρουσία, μεταξύ άλλων στην αρχιτεκτονική και τη συμβολική, τη μουσική και τη λογοτεχνία, τον κινηματογράφο και τη ζωγραφική. Μόνο έτσι οι άνθρωποι θα διακρίνουν και θα κατανοούν τα ιερά κάθε κοινωνίας και εποχής και θα τοποθετούνται με επίγνωση απέναντί τους. Η πορεία από το οικείο προς το έτερο, το άνοιγμα προς τους άλλους, συνιστά σημαντικό στόχο του μαθήματος. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να διαφορούν για τον κόσμο μέσα στον οποίο ζουν, αλλά οφείλουν να γνωρίζουν πώς αυτός διαμορφώνεται, ποια είναι τα ιδεολογικά του ρεύματα, ώστε να διαλέγονται κριτικά, αλλά και γόνιμα μαζί του. Το μάθημα της ισιολογίας πρικοδοτεί τον μαθητή με κέρια μορφωτικά αγαθά. Πρόκειται για αγαθά συμβατά με τις επιδιώξεις μιας ευνομούμενης και δημοκρατικής πολιτείας. Στην οικία περίπτωση, τη διδαχή δηλαδή της Ορθόδοξης Εκκλησίας, τα μορφωτικά αγαθά που το μάθημα προσφέρει συνοψίζονται στη δημιουργία μιας ανθρωποποιού κοινωνίας, καλλιέργεια δηλαδή αυθεντικών διαπροσωπικών δεσμών, μέσα στους οποίους οι άνθρωποι θα εκφραίνονται τη χαρά και τον γλυκασμό της ζωής. Και τούτο γιατί στη θεολογία δεν υπάρχει τίποτε ανόητο και τίποτε παράλογο. Το κάθε τι έχει ουσιώδες νόημα για τον άνθρωπο και την κοινωνία. Το πίστευε και μη ρεύνα αποτελεί απλώς ένα λαϊκό μύθο. Έτσι, καταρχάς, ως προς τη σχέση του ανθρώπου με τον Θεό, το μάθημα αναδεικνύει μεταξύ άλλων την υπαρξιακή σημασία του γεγονότος ότι ο Θεός είναι κοινωνία ελευθερίας και αγάπης τριών προσώπων, του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Το ότι ο Θεός είναι τριαδικός σημαίνει αφενός ότι η αγάπη υπερβαίνει την μονάδα, δηλαδή τον ατομικισμό, τον εγωκεντρισμό, την απουσία ουσιώδους σχέσης με τους άλλους. Αφετέρου, η αγάπη υπερβαίνει τον πειρασμό της διάδας, δηλαδή κάθε διαδική σχέση που εκπίπτει σε δίφθογκο εγωισμό, όπου κάποιος αγαπά μόνο όσους τον αγαπούν, αδιαφορώντας έτσι για τους τρίτους. Αντίθετα από την κλειστότητα της μονάδας και τον αποκλεισμό της διάδας,
Στην τριαδική θεϊκή κοινωνία, το εγώ, το εσύ, ο άλλος συγκατοικούν αρμονικά στο εμείς, ο ένας με τον άλλο ή του άλλου για τον άλλο. Επομένως, στην αυθεντική ζωή συνυπάρχουν αρμονικά η ελευθερία και η αγάπη. Εδώ η ελευθερία αγαπά και η αγάπη ελευθερώνει. Την ίδια στιγμή, το μάθημα προάγει την αρμονική ενότητα του ανθρώπου με τον εαυτό του, που σημαίνει ότι καλλιεργεί τον ενιαίο ψυχοσωματικό άνθρωπο. Η Ορθόδοξη Θεολογία απορρίπτει τόσο τον ιδεαλισμό, που υποτιμά τις βιωτικές ανάγκες του ανθρώπου, όσο και τον υλισμό, που υποβαθμίζει τις πνευματικές. Συνάμα ασκεί ολόκληρο το ψυχικό του δυναμισμό, ώστε να βρίσκεται σε σύμπνοια και συμπόρευση. Τα τρία μέρη της ψυχής, λογική, συναίσθημα και βούληση, συσκέπτονται, συναισθάνονται και συμβούλονται στην πορεία του για εκπλήρωση του υπαρξιακού του προορισμού. Η σκέψη είναι έλογη, το συναίσθημα σταθερό, η βούληση ενεργός. Γι' αυτό και απορρίπτεται κάθε μονομερή θεώρηση του ψυχικού κόσμου, κάθε αντίληψη που αναπτύσσει ασύμμετρα και δυσανάλογα τον έσωθε κόσμο του μαθητή. Διότι, κυρίες και κύριοι, μια αγωγή που δεν καλλιεργεί τη λογική οδηγεί τον μαθητή στη δυσαιδαιμονία, μια αγωγή που δεν καλλιεργεί το συναίσθημα τον οδηγεί στην απάθεια και μια αγωγή που δεν καλλιεργεί τη βούληση τον οδηγεί στην εξάρτηση. Ταυτόχρονα, στη σχέση του ανθρώπου με τον συνάνθρωπό του, το μάθημα θεωρεί την ύπαρξη του άλλου ως ιδρυτική πράξη της ζωής. Κάθε αληθινή διαφορά όχι μόνο δεν αποτελεί αιτία ρήξης και εχθρότητας, αλλά απέναντία συνιστά ένα ζώμα αγώνιμου διαλόγου και αμοιβαίου εμπλουτισμού. Άνθρωποι και λαοί γνωρίζουν ένα τον άλλο οτιδήποτε προάγεται στη συμφιλίωση και την καταλλαγή. Αναφερόμαστε σε μια κοινωνία στην οποία κάθε χάρισμα κάθε ανθρώπου δαπανάται για το κοινό καλό. Μιλάμε για μια κοινωνία ενεργών πολιτών, στην οποία ο ένας και οι πολλοί καταξιώνονται στη συνεργασία και τη σύμπραξη, όπου κατά πώς ποιητικά το εκφράζει ο Τάσος Λιβαδίτης, οι άνθρωποι νιώθουν νεκροί όταν δεν πεθαίνουν για τους άλλους. Συνάμα στην πληρότητα ζωής, την οποία κάθε άνθρωπος καλείται να βιώσει, περιλαμβάνεται και αρμονική σχέση του με το περιβάλλον. Για την Ορθόδοξη διδαχή, η φύση είναι μέγας οίκος, μέσα στον οποίο φιλοξενείται η όλη ανθρωπότητα. Εδώ η σχέση του ανθρώπου με τη φύση είναι λειτουργική. Ο άνθρωπος είναι μικρόκοσμος και η φύση μακράνθρωπος. Κατά συνέπεια, ο άνθρωπος καλείται να ανέβρει το ρόλο και τη σημασία που κάθε όν έχει να επιτελέσει μέσα στη μεγάλη κοσμική λειτουργία που λέγεται ζωή. Συνεπώς, ο σεβασμός των όντων και των πραγμάτων, η όλη λειτουργικότητα της φύσης, συνιστά θεμελιώδη στόχο του μαθήματος. Άλλα μορφωτικά αγαθά που προάγει το μάθημα της θεολογίας είναι ο σεβασμός της ελευθερίας και της αξιοπρέπειας του ανθρώπινου προσώπου, η συναδέλφωση και η συνεργασία ανθρώπων και λαών, η υπέρβαση κάθε βιολογικής ή κοινωνικής διάκρισης, η προαγωγή της ειρήνης και της δικαιοσύνης. Θα αναφερθώ σε δύο άλλα παραδείγματα. Το μάθημα προάγει την αρμονική σχέση πολίτη και πολιτείας. Εδώ πολιτεία είναι το πέρασμα από την αγέλη των εγωκεντρικών ατόμων στη συνάντηση των αλληλέγγυων προσώπων. Τούτο σημαίνει αφενός ότι ο πολίτης σέβεται τους νόμους της πολιτείας και συνεισφέρει στην εύρυθμη της λειτουργία. Αφετέρου σημαίνει ότι η πολιτεία, δηλαδή οι θεσμοί, υπάρχουν χάριν του πολίτη, άρα οφείλουν να τον υπηρετούν και να θεραπεύουν τις ανάγκες του. Ακόμη, το μάθημα προάγει τη σύζευξη τοπικού και παγκόσμιου. Τοπικό δεν σημαίνει υπαρχιωτισμός και παγκόσμιο δεν σημαίνει ισοπαίδωση. Κάθε τόπος βιώνει με τον δικό του τρόπο την αλήθεια, χωρίς να χαρακώνεται στο ίδιο και να εκλαμβάνει το έτερο ως εξορισμού αλότριο και εχθρικό. Απέναντίας καλείται να συμμετέχει ισότιμα στο παγκόσμιο γίνεσθε, ώστε να προσλαμβάνει και να σωματώνει οτιδήποτε αληθινό. Εδώ το εθνικό παραπέμπει στο οικουμενικό και το οικουμενικό ανάγεται στο εθνικό. Ο άνθρωπος νιώθει ταυτόχρονα μέλος μιας κοινότητας, μιας πόλης, μιας πολιτείας, ολόκληρου του κόσμου. Έχει καθολική συνείδηση, γίνεται ο άνθρωπος ανθρωπότητα. Στην υγεία σας. Το μάθημα της θεολογίας ικανώνει τους ανθρώπους
να εφραίνονται την παιδική αθωότητα, την όριμη δημιουργικότητα, την γεροντική σοφία. Η τρυφερή συζυγία και η υπεύθυνη γονικότητα, η δημιουργική εργασία και η φιλάνθρωπη οικονομία, η ενοποιώς πολιτική και η καινοτόμως τέχνη εκφράζουν τις διάφορες μορφές της, ώστε να δικαιώνεται η ανθρώπινη ύπαρξη. Με άλλα λόγια, στο γάμο να είναι ο τρυφερός σύζυγος και ο υπεύθυνος γονιός, που κοινωνεί την ψυχοσωματική μέθεξη και διδάσκει την τέχνη της ορίμανσης. Στην πολιτική να είναι ο ενεργός πολίτης, που προάγει την ευνομία και συμμετέχει στην προαγωγή του πολιτισμού. Στην εργασία να είναι ο συνετός συνάδελφος, που παράγει έργο για τον Δήμο και συντελεί στην αμοιβαία προκοπή. Στην οικονομία να είναι ο ευαίσθητος λειτουργός, που διακονεί συγκεκριμένες ανάγκες συγκεκριμένων ανθρώπων. Συνεπώς, το μάθημα μορφώνει όρημα πρόσωπα, δηλαδή ανθρώπους που χαρίζονται στους άλλους. Έτσι, παραδείγματος χάρη, μορφωμένος είναι ο αρχιτέκτονας που κοσμεί τον χώρο, ο γιατρός που πονεί τον ασθενή, ο δάσκαλος που δωρίζεται στους μαθητές του. Πολύ απλά, πεπαιδευμένος είναι όποιος προσφέρει περισσότερα από όσα υποχρεούνται. Λέγεται συχνά ότι η αγωγή είναι λειτουργήμα. Για τη θεολογία η αγωγή είναι λειτουργήμα όταν κάνει τα πάντα λειτουργήματα. Όταν δηλαδή ανυψώνει την πολιτική σε διακονία, την οικονομία σε φιλανθρωπία, την εργασία σε δημιουργία, τον έρωτα σε αυτοπροσφορά. Ιδού γιατί το μάθημα της θεολογίας διαλέγεται με όλα τα άλλα. Διότι συναντώντας τον πρώτιστο και ενιαίο στόχο μιας υπαρξιακής αγωγής, δηλαδή στην πληρότητα της ζωής. Έτσι η γλώσσα κοινοποιεί εμπειρίες αγαπών των προσώπων, η χημεία και η βιολογία εξηγούν τη σύστασή τους, η φυσική και τα μαθηματικά φανερώνουν την αλληλεπίδρασή τους, η γεωγραφία και η ιστορία ερμηνεύουν τη σχέση τους με τον χώρο και τον χρόνο, η φυσική αγωγή και η μουσική γυμνάζουν το σώμα και την ψυχή τους, τα θρησκευτικά συνοψίζουν την πληρότητα της ζωής τους, άρα και την νίκη επί κάθε μορφής θανάτου. Το τελευταίο σημαίνει ότι το μάθημα της θεολογίας δεικνύει και τη δυνατότητα υπέρβασης της φοράς και του θανάτου. Γιατί ας υποθέσουμε ότι οι άνθρωποι επιτυχάνουν την αρμονική τους συνύπαρξη. Υπάρχει όμως ο θάνατος, ο αφανισμός των μοναδικών και επώνυμων προσώπων. Πράγμα που σημαίνει ότι αν ο άνθρωπος δεν υπερβαίνει τον θάνατο, τότε παρά το οποιοδήποτε του μεγαλείο, σε τελική ανάλυση δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα τραγικό σε ένα παράλογο κόσμο. Ο άνθρωπος καλείται να αντιμετωπίσει την ασθένεια, την οδύνη από την απώλεια προσφυλών προσώπων. Μόνο η κοινωνία του με τον Θεό μπορεί να τον ικανώσει να νικήσει το θάνατο. Συνεπώς, ένα μάθημα που αγγέλει την νίκη πάνω στο εφήμερο και το παροδικό κάνει το σχολείο ελπιδοφόρο. Να δεικνύει την υπέρβαση του μηδενισμού, χαρίζει την πρόγευση του αιώνιου. Μακαριότατε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, το μάθημα της θεολογίας πρέπει να είναι υποχρεωτικό για όλους τους μαθητές ανεξαίρετους. Καταρχήν, όπως ανέφερε και ο Μακαριώτος και το έχει γράψει, το μάθημα διακρίνεται από την κατήχηση που αποτελεί λειτουργήμα της Εκκλησίας και επιτελείται από αυτή με άλλους όρους και προϋποθέσεις. Το δημόσιο σχολείο απευθύνεται προς όλους. Ο ρόλος του είναι ενοποιός όλων των μελών της κοινωνίας. Κατά συνέπεια, όλοι οι μαθητές πρικοδοτούνται με τα ίδια μορφωτικά αγαθά, ένα εκ των οποίων είναι η θεολογική επίγνωση, η οικείωση δηλαδή με τις διάφορες ερμηνείες του κόσμου. Είναι μέσω της γνώσης και του διαλόγου που κάθε διαφορά έρχεται στην επιφάνεια και συμφωνείται η διαχείρισή της. Αν οι άνθρωποι δεν μπορούν να συνυπάρξουν στο σχολείο, πώς θα συνυπάρξουν στην κοινωνία? Και αλλήμωνο, αν ένας μαθητής και μελλοντικός πολίτης δεν μπορεί να γνωρίσει και να διαλεχθεί για κάτι με το οποίο διαφωνεί. Αλλήμωνο, αν ένα σχολείο διδάσκει μόνο όσα επιθυμεί ο μαθητής. Πολύ απλά, αυτό θα σήμαινε παραδείγματος χάρη ότι κάποιος που επιθυμεί να γίνει μαθηματικός θα διδάσκεται μόνο μαθηματικά. Πώς μπορεί λοιπόν μια σύγχρονη εκπαίδευση να εξαιρεί τη γνώση μιας βασικής συνιστώσας της ζωής και του παγκόσμιου γίγνεσθε? Πώς θα κατανοεί κάποιος όσα συμβαίνουν γύρω του? Επιτρέψτε μου να παραθέσω μερικά παραδείγματα. Μπορεί κάποιος να αντεχθεί λειτουργικά στην κυπριακή κοινωνία, να κατανοήσει τον εορταστικό της κύκλο, την πολιτισμική της ιδιοπροσωπία, τη συλλογική της ταυτότητα χωρίς γνώση της Ορθοδοξίας. Μπορεί κάποιος να κατανοήσει τη θεσμική οργάνωση της Δυτικής Ευρώπης χωρίς γνώση του καθολικισμού. Μπορεί κάποιος να κατανοήσει τον ατομικισμό της αμερικάνικης κοινωνίας
χωρίς γνώση του προτεσταντικού Ευαγγελίου της Ευημερίας? Μπορεί κάποιος να κατανοήσει την υποβάθμιση του συστήματος υγείας στην Ινδία χωρίς γνώση του Ινδουικού κάρμα? Μπορεί κάποιος να κατανοήσει γιατί η Κίνα το 2050 θα γίνει η χώρα με τον μεγαλύτερο χριστιανικό πληθυσμό στον κόσμο χωρίς γνώση της ισιολογικής ανάδειξης του υποκειμένου? Το σχολείο προάγει έναν ενιαίο αξιακό κώδικα, ο οποίος υπηρετεί την ευρυθμία της πολιτείας, επιτρέποντας τον ειρηνικό και δημιουργικό διάλογο όλων με όλους. Συνεπώς, η αντίληψη ότι η παρακολουθήση του μαθήματος της ισιολογίας παραβιάζει τη θρησκευτική συνείδηση είναι τουλάχιστον μονομερής και προκατελημένη. Διότι με την ίδια λογική, ότι η μάθηση παραβιάζει τη συνείδηση, τίθενται τα ακόλουθα ερωτήματα. Καταπιέζεται η συνείδηση ενός παιδιού, που το ίδιο οι γονείς του αυτοπροσδιορίζονται ως απάτριδες, όταν στο σχολείο διδάσκεται για την παράδοση, τη λογοτεχνία και εν γέννη τον πολιτισμό του τόπου? Δικαιούται να απαλλαγεί από το μάθημα των νέων ελληνικών? Καταπιέζεται η συνείδηση ενός παιδιού, που το ίδιο οι γονείς του υιοθετούν έναν απρόσωπο παγκοσμιωτισμό, όταν στο σχολείο διδάσκεται για τον τόπο του και τη φιλοπατρία? Δικαιούται να απαλλαγεί από το μάθημα της ιστορίας? Καταπιέζεται η συνείδηση ενός παιδιού, που το ίδιο οι γονείς του πρεσβεύουν την αναρχία ή τον ολοκληρωτισμό, όταν στο σχολείο διδάσκεται για το δημοκρατικό πολίτευμα? Δικαιούται να απαλλαγεί από το μάθημα της πολιτικής αγωγής? Περαιτέρω, καταπιέζεται η ελευθερία ενός παιδιού όταν υποχρεώνεται να προσέλθει στο σχολείο? Δικαιούται να απαλλαγεί από την υποχρεωτική φοιτηση? Καταπιέζεται η ελευθερία ενός παιδιού όταν μετά τη γέννησή του μαθαίνουμε τη γλώσσα μας? Δικαιούται να μας εγκαλέσει για παραβίαση των δικαιωμάτων του? Και για να το προεκτείνω μέχρι τέλους, καταπιέζεται η ελευθερία ενός παιδιού όταν γεννιέται, όταν έρχεται δηλαδή στην ύπαρξη χωρίς να το ρωτήσουμε? Δικαιούται να μας εγκαλέσει για παραβίαση των δικαιωμάτων του? Το σχολείο, αγαπητοί φίλοι, δεν είναι κατάστημα ποικίλης ύλης, από το οποίο ο καθένας αγοράζει ό,τι του αρέσει. Αντίθετα, όλα τα μαθήματα έχουν κοινή στοχοθεσία, την κοινωνικοποίηση και την ειρηνική συνύπαρξη των ανθρώπων. Μέσα στο πλαίσιο αυτό, το μάθημα της ισιολογίας προσφέρει τις απαραίτητες έννοιες, τάσεις και δεξιότητες σχετικά με το αλφαβητάρι των θρησκειών, ώστε οι μαθητές και μαθήτρες να μπορούν να υιοθετούν ή να απορρίπτουν με επίγνωση των συνεπειών της επιλογής τους. Κατά συνέπεια, το μάθημα της ισιολογίας γίνεται με τους ίδιους όρους με τους οποίους γίνεται κάθε άλλο μάθημα στην εκπαίδευση. Είτε εκδιπλώνεται δημιουργικά ως προς το περιεχόμενό του και ορθά ως προς τη διδακτική του. Αγαρεότατε, λεπτοί προσκεκλημένοι, για το μάθημα της ισιολογίας, για το μάθημα... Ακούτε? Ευχαριστώ, Γιάννη. Μακαριότατε, λεπτοί προσκεκλημένοι, για το μάθημα της ισιολογίας, η παιδεία δεν είναι τίποτε άλλο παρά βάσανος που άγει στην ελευθερία. Ένα και τούτου μαθαίνει τους ανθρώπους να στοχάζονται και να διαλέγονται για το έσχατο νόημα της ζωής, γνωρίζοντας διάφορες ισιολογίες, να κατανοούν την πρόταση της κάθε μιας για τη σχέση του ανθρώπου με τον Θεό και τον εαυτό του, τον συνάνθρωπο του και τη φύση. Με άλλα λόγια, να έχουν επίγνωση ποιον άνθρωπο και ποια κοινωνία προάγει πρόταση ζωής που έχουν επιλέξει. Κλείνω την εισήγησή μου με ένα ερώτημα. Μήπως τα πιο πάνω εξυπονοούν ότι ο θεολόγος εκπαιδευτικός θα γίνει ένας απλός μεταδότης γνώσεων, ένας απρόσωπος αχθοφόρος πληροφοριών? Άπαγε. Το αντίθετο είναι που προάγει το μάθημα. Ο θεολόγος, όπως και κάθε άλλος εκπαιδευτικός, πρέπει να είναι κάλλιστος δάσκαλος, να αγαπά το μάθημά του, να ενθουσιάζει και να συνυπέρνει τους μαθητές και τις μαθήτριές του, να τους κρατεί σε υπαρξιακή εγρήγορση. Ο θεολόγος εκπαιδευτικός καλείται να παρουσιάζει με τον καλύτερο παιδαγωγικά τρόπο τη θεολογία, να αφυπνίζει τους νέους ανθρώπους από τον πνευματικό λίθαργο, να τους καλλιεργεί ανέκπτωτη ευθύνη εναντί των συνανθρώπων, να συνταξιδεύει μαζί τους στην αναζήτηση της ομορφιάς και της αλήθειας. Με άλλα λόγια, θεολογικά και παιδαγωγικά ορθά, να καταθέτει ενώπιον τους προτάσεις ζωής. Πλην όμως, επειδή είναι θεολόγος,
Πλην όμως, επειδή είναι εκπαιδευτικός, σέβεται πλήρως την ελευθερία τους ως προς τις επιλογές τους. Όπως το έχει συνοψίσει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, δεν κυριεύουμε την πίστη σας, αγαπητοί, ούτε επιβάλλουμε οτιδήποτε με τρόπο εξουσιαστικό. Έχουμε κληθεί να διδάσκουμε και όχι να εξουσιάζουμε ή να διατάζουμε. Η θέση μας είναι θέση συμβούλων που παρενούν. Αυτός που συμβολεύει λέει τα δικά του, χωρίς να εξαναγκάζει τον ανακροατή, αλλά αφήνει εκείνον να αποφασίσει για τα λεγόμενα. Έχουμε ευθύνη μονάχα αν δεν συμβουλεύουμε αυτά που πρέπει. Σας ευχαριστώ πολύ.